Στις 17 Μαρτίου η Μάνια εορτάζει την επέτειο της Επαναστάσεως και του ξεσηκωμού των Ελλήνων. Στην επέτειο των 201 ετών, ως τιμόμενο πρόσωπο, η τοπική κοινωνία δεν επέλεξε κάποια ιστορική προσωπικότητα, αλλά ένα σύγχρονο αγωνιστή που μάχεται υπέρ των κατοίκων υπό αντίξωες συνθήκες. Ο κύριος Ανάργυρος Μαριόλης είναι ο ιατρός της Αρεόπολης, τον οποίον ο Παγκόσμιος Οργανισμός Wonka για το 2021 έχει χαρακτηρίσει ως τον καλύτερο οικογενειακό ιατρό στον κόσμο. Σαββατόβραδο με περιστατικά και το ίδιο το πρωί της Κυριακής. Επί των επάλξεων, γιορτές και αργίες, με σημείο αναφορά στο κέντρο υγείας της Αρεόπολης. Αυτό είναι κάθε μέρα επί 25 χρόνια. Δεν υπάρχει άδεια, ρεπό, αλλά η αγάπη για τον άνθρωπο, μας λέει, καθώς μετά τις υποχρεώσεις στο κέντρο υγείας ακολουθούν επισκέψεις σε ασθενείς που βρίσκονται στα χωριά της ευρύτερης περιοχής σε μακρινές αποστάσεις και ενίοτε δυσπρόσιτα. Με εφαλτήριο τον Γερολιμένα, όπου γεννήθηκε το 1972 και την άμεση γνώση για τις δυσκολίες των ανθρώπων σε απομακρυσμένα χωριά, επέλεξε την επιστροφή με στόχο την προσφορά στον ασθενή συνάνθρωπο. Κάνουμε επισκέψεις κατοίκων σε ανθρώπους που χρειάζονται βοήθεια, σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Κάνουμε θεραπείες στο σπίτι, χημειοθεραπείες, κατοίκων παρηγορητική θεραπεία ή ανακουφιστική φροντίδα. Εκτός ωραρίου βεβαίως και άνευ ωρίου αποστάσεων, στη λεγόμενη Μέσα Μάνη, Κότρονας και Μπουλαργή, Κυπάρισος, Κίτα, Μίνα και Βάθια. Το 2003 ίδρυσε το πρώτο κέντρο υγείας αστικού τύπου στον Βύρονα, το οποίο διεύθυνε έως το 2010. Έκτοτε είναι διευθυντής του Κέντρου Υγείας Αρεόπολης. Το 2016 βραβεύτηκε από την Ακαδημία Αθηνών για την κοινωνική του προσφορά και το 2019 από τον οργανισμό Wonka Europe ως καλύτερος γενικός ιατρός της Ευρώπης στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Η αγάπη για τον άνθρωπο είναι το πλάτος. Θα συνεχίσω να είμαι υπερασπιστής της αγάπης, μας υπογραμμίζει εν όψη της βράβευσής του από τον Δήμο Ανατολικής Μάνης. Μια δημόσια ευχαριστία, όπως αναφέρουν, σε εκείνους που η ποιότητα και το μέγεθος των πράξεων και του έργου τους συνοδεύονται και από την ανάλογη συμπεριφορά, το ήθος και την δεοντολογία. Ιδού πως περιγράφουν οι συντοπίτες του αυτήν την προσφορά. Με τις δράσεις και τις πρωτοβουλίες του, την επιστημονική του κατάρτιση και την κοινωνική του προσφορά, έχει καταφέρει, παρόλο που η περιοχή μας βρίσκεται σε αυτό το ακρογωνιαίο σημείο, τόσο οι ντόπιοι όσο και οι επισκέπτες του τόπου να αισθάνονται ασφαλείς. Ο κύριος λοιπόν Ανάργυρος Μαριόλης.